από τα πράγματα που θυμάμαι καλύτερα από οτιδήποτε άλλο από τα παιδικά μου χρόνια, μεγαλώνοντας τη δεκαετία του 80, είναι το πυρηνικό ατύχημα στο Τσερνόμπιλ. Ναι, Τσερνόμπιλ είναι ο σωστός τρόπος για να το λέμε, αν και στην Ελλάδα έχουμε μάθει να το λέμε Τσέρνομπιλ, αλλά τέλος πάντων δεν έχει σημασία πώς λέγεται. Σημασία έχει ότι ήταν ένα από τα πιο καταστροφικά πυρηνικά ατυχήματα στην ιστορία της ανθρωπότητας και ένα γεγονός που μπορεί να έχει επηρεάσει τις ζωές μας με τέτοιο τρόπο που ίσως ποτέ να μην γνωρίζουμε πλήρως. Αυτό το επεισόδιο λοιπόν είναι αφιερωμένο στο Τσερνόμπιλ. Κάνοντας το ταξίδι μας στην Ουκρανία, εκτός από τα δύο καθαρόημα Happy Traveler σε Κίεβο και Οδυσσό, που ήδη πιθανότητα να έχετε δει, αποφασίσαμε ότι θα είχε ενδιαφέρον να κάναμε μια επίσκεψη στην απαγορευμένη περιοχή του Τσερνόμπιλ και να μοιραζόμασταν αυτή την εμπειρία μαζί σας. Είναι μια ημερήσια εκδρομή που τελευταία έχει γίνει ιδιαίτερα δημοφιλής για ταξιδιώτες που επισκέπτονται την Ουκρανία. Θέλαμε λοιπόν να καταγράψουμε αυτή την εμπειρία σε ένα επεισόδιο της εκπομπής μας. Μπορεί να μην είναι ο πιο happy προορισμός, αλλά είναι ένα μέρος που κουβαλάει τη δική του ιστορία και κρύβει ταξιδιωτικά το δικό του ενδιαφέρον για έναν αληθινό ταξιδιώτη που θέλει να μην μένει μόνο στους κλασικούς ταξιδιωτικούς προορισμούς, αλλά να κάνει και αυτό το κάτι διαφορετικό. Σήμερα είναι μια πολύ ιδιαίτερη μέρα. Θα πάμε να επισκεφθούμε το Τσερνόμπιλ. Αν θα πάω μόνος μου, η οικογένεια θα μείνει εδώ στο Κίεβο. Μπαίνουμε στο αμάξι και πηγαίνουμε προς εκεί. Είναι περίπου 1 με 1,5 ώρα δρόμος. Είμαστε κάπου στο μέσο της διαδρομής. Το Τσερνόμπιλ είναι 140 χιλιόμετρα από το Κίεβο, στα βόρεια. Έχει πάρα πολλές ημερήσιες εκδρομές που πηγαίνουν από το Κίεβο και το τελευταίο καιρό είναι πάρα πολύ τουριστικό, πηγαίνουν πολλά γκρουπ. Η Ηλέκτρα και η μικρή έμειναν στο Κίεβο, πάω μόνος για ευνόητους λόγους. Αν και είναι εντελώς ασφαλές να πας έτσι μια ημερήσια εκδρομή, δεν συνιστάται για παιδιά. It shows how much radiation affects your body. It shows in microsieverts per 1 hour. Έχουμε μετρητή ραδιενέργειας. Εδώ είναι 0,14 με 0,30 είναι το ασφαλές για να ζει ένας άνθρωπος. Στο Τσερνόμπιλ πήγα μόνος μου με τον Σεργέη, έναν πολύ έμπειρο οδηγό που έχει πάει αμέτρητες φορές με επισκέπτες εκεί. Η εταιρεία του διοργανώνει πολλές τέτοιες εκδρομές. Ήταν ο καταλληλότερος για να είναι ο ξεναγός μας σήμερα. Φτάσαμε στο πρώτο checkpoint, είμαστε στα 30 χιλιόμετρα από το Τσερνόμπιλ. Εδώ ελέγχουν τα εισιτήριά μας, περνάμε και έναν έλεγχο ασφαλείας και μπαίνουμε μέσα. Υπάρχουν δύο ζώνες ελέγχου, τα 30 χιλιόμετρα και τα 10 χιλιόμετρα. Μέσα από τα 10 χιλιόμετρα δεν μπορεί να μείνει κανείς το βράδυ, δεν μπορεί να μείνει κανείς μόνιμα. Μεταξύ 10 και 30 χιλιόμετρων υπάρχει κόσμος που μένει μόνιμα στα χωριά, έχουν επιστρέψει. Θα πάμε να κάνουμε tour στο Τσερνόμπιλ, την περιοχή όπου το 1986 τον Απρίλιο, συγκεκριμένα 26 Απριλίου, έγινε από τα μεγαλύτερα πυρηνικά ατυχήματα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Είναι μια πολύ ιδιαίτερη επίσκεψη, κάτι πολύ ιδιαίτερο που κάνουμε με την εκπομπή. Για μένα σημαίνει πολλά, γιατί όταν ήμουν παιδί ήταν από τα πράγματα που με είχαν στιγματίσει, το θυμάμαι, είναι από τα πράγματα που θυμάμαι από τα παιδικά μου χρόνια. Το Τσερνόμπιλ και το Challenger, αυτά τα δύο πράγματα, μεγαλώνοντας στη δεκαετία του 80. Τώρα, χρόνια μετά, 33 χρόνια μετά από εκείνη την άσχημη μέρα, ήρθα να δω από κοντά αυτό το μέρος που τόσο πολύ έχουμε ακούσει. Το tour θα είναι μια ολόκληρη ημέρα, θα πάμε να δούμε την περιοχή του πυρηνικού αντιδραστήρα, δεν θα πούμε μέσα, σχετικά κοντά, για να δούμε και αυτή την κατασκευή, την καινούργια που έχουν φτιάξει για να φυλακίσουν στο εσωτερικό τη ραδιενέργεια για τα επόμενα 100 χρόνια και να είναι ασφαλές το μέρος. Δεύτερον, θα πάμε να δούμε την εγκαταλειμμένη πόλη του Πρίπιατ, που εκεί μέναν οι περισσότεροι εργάτες του πυρηνικού σταθμού, και θα πάμε να δούμε κάποια άλλα πράγματα που έχουν να κάνουν με την ιστορία τη σοβιετική της περιοχής. Θα πάμε σε μια παλιά στρατιωτική σοβιετική βάση. Sergey! Hi, Evtych. It's gonna be our guide today. Yes. How many times have you been here? Oh man, I'm finished counting after probably 300. Yeah. 300 times. I'm not sure. I'm not sure. So you're not afraid of visiting this place and maintaining? It's very late to be afraid of radioactivity for me. Okay, cool. Okay, so we're going in now, yeah? Yeah, sure. Υπήρξε και ένας έλεγχος διαβατήριων και μπήκαμε μέσα. Αυτό είναι μετρητής ραδιενέργειας. Θα το φοράμε όλη τη μέρα και στο τέλος της ημέρας θα ξέρουμε πόσο ραδιενέργεια λάβαμε. Θα έχουμε μαζί μας και τον άλλο μετρητή ραδιενέργειας, έτσι ώστε σε όλα τα μέρη που θα πάμε
να μπορούμε να ελέγχουμε αν ξεπερνάμε τα επιτρεπτά επίπεδα. Δηλαδή η ενέργεια ακόμα είναι χαμηλά. Ο Σεργέη ξέρει όλους τους κανόνες ασφαλείας. Ξέρει πού να πάμε και πού να μην πάμε. Ξέρει πού η ραδιενέργεια είναι πιο επικίνδυνη και πού είναι απόλυτα ασφαλής. Αυτή είναι η είσοδος της πόλης Τσερνόμπιλ, από την οποία πήρε το όνομά του το εργοστάσιο και κατ' επέκταση το ατύχημα. Σε αυτό το σημείο ας πάμε λίγο πίσω στο χρόνο. Ήταν ξημερώματα 26 Απριλίου του 1986, για την ακρίβεια ήταν 1 και 23 πρώτα λεπτά. Και μετά από μια αποτυχημένη δοκιμή ασφαλείας, εξερράγει ο τέταρτος αντιδραστήρας του πυρηνικού σταθμού. Πολλά έχουν γραφτεί για τους λόγους που οδήγησαν σε αυτή την καταστροφή. Η ουσία είναι ότι μια σειρά ανθρωπίνων σφαλμάτων και κάποιων μηχανικών ατελειών που δεν γνωρίζαν ούτε καν οι χειριστές του αντιδραστήρα οδήγησαν στη μεγαλύτερη οικολογική καταστροφή στην ιστορία της ανθρωπότητας. Εξίσου καταστροφική ήταν η Φουκουσίμα το 2011, αλλά δεν μπορούμε 100% να ξέρουμε ποια από τις δύο καταστροφές ήταν μεγαλύτερη. Αυτός είναι ένας τσιμεντένιος χάρτης της περιοχής. Το πρώτο επίπεδο του τσιμέντου είναι η ζώνη των 30 χιλιόμετρων και το δεύτερο επίπεδο του τσιμέντου είναι η ζώνη των 10 χιλιόμετρων. Όπου βλέπετε μεταλλικά είναι πόλεις και χωριά που εγκαταλείφθηκαν, εκενώθηκαν μετά την έκρηξη. Από αυτή τη μεριά της Ουκρανίας είναι τα σύνορα με Λευκορωσία και λένε ότι η Λευκορωσία έφαγε την πιο πολλή ακτινοβολία. Το 70% της ακτινοβολίας πήγε στη Λευκορωσία και περίπου το 30% στην Ουκρανία. Βασικά πάρα πολύ ακτινοβολία πήγε σε όλη την Ευρώπη, ακόμα και στην Ελλάδα. Αλλά ναι, η γειτονική χώρα έφαγε την περισσότερη ακτινοβολία. Βέβαια τότε δεν ήταν άλλη χώρα, ήταν Σοβιετική Ένωση, αλλά καταλαβαίνετε τι εννοώ. Όταν λέμε ακτινοβολία, εννοούμε ιονίζουσα ακτινοβολία, δηλαδή τη βλαβερή ραδιενέργεια που έχει αρνητικές επιπτώσεις για το περιβάλλον και την υγεία του ανθρώπου. Αυτές όλες οι ταμπέλες έχουν τα ονόματα μικρών πόλεων και χωριών που εγκαταλείφθηκαν μετά την έκρηξη. Είναι 80 πόλεις και χωριά. Το ατύχημα σκότωσε τουλάχιστον 30 ανθρώπους μέσα σε 3 μήνες από τη στιγμή της έκρηξης, αλλά και χιλιάδες άλλοι πέσησαν τις βλαβερές επιπτώσεις της ιονίζουσας ακτινοβολίας. Η πόλη του Τσερνόμπιλ υπήρχε από τον 12ο αιώνα και ήταν πάντα το διοικητικό κέντρο της ευρύτερης περιοχής. Μπορεί μετά να φτιάχτηκε το Πρίπιατ όταν φτιάχτηκε ο σταθμός και να μεγάλωσε πολύ περισσότερο, αλλά εδώ έμεινε το διοικητικό κέντρο αυτής εδώ της περιοχής Ουκρανίας. Σήμερα εδώ μένουν όλοι οι εργάτες που δουλεύουν στα έργα αποκατάστασης των ζημιών. Αυτό το μνημείο είναι ο Μαύρος Άγγελος που συμβολίζει την καταστροφή που ήρθε εδώ στην περιοχή. Ο ακριβής αριθμός των θυμάτων ακόμα και σήμερα δεν μπορεί να υπολογιστεί και επειδή η Σοβιετική κυβέρνηση απέκρυψε πολλά στοιχεία σχετικά με τις επιπτώσεις του ατυχήματος, αλλά και επειδή είναι πρακτικά αδύνατο να επιβεβαιώσεις με κάποιο τρόπο ότι περιπτώσεις ασθενών σε όλη την Ευρώπη που νόσησαν από καρκίνο προσβλήθηκαν λόγω της ραδιενέργειας που απελευθερώθηκε από το Τσερνόμπιλ. Ήρθαμε κάτω στο ποτάμι. Αυτό το ποτάμι λέγεται Πρίπιατ και από αυτό το ποτάμι πήρε το όνομά της η πόλη που χτίστηκε δίπλα στο εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας. Η Πρίπιατ, εκεί που μέναν όλοι οι κάτοικοι που δουλεύαν στο εργοστάσιο. Εκεί έχει κάτι κατεστραμμένα πλοία τα οποία χρησιμοποιήθηκαν μετά την έκρηξη για να μεταφέρουν ραδιενεργά υλικά και τα έχουν πάει εκεί και τα έχουν κατά κάποιο τρόπο βουλιάξει. Τα έχουν παρκάρει τέλος πάντων μόνιμα εκεί πέρα. Όταν έγινε η έκρηξη, υπήρχαν κομμάτια του αντιδραστήρα που έπρεπε να μπουν οπωσδήποτε γρήγορα μέσα και μετά να χτιστεί απ' έξω. Και εκείνα τα σημεία είχαν εξαιρετικά υψηλά επίπεδα ακτινοβολίας και ήταν πάρα πολύ δύσκολο να γίνει αυτή η δουλειά. Και γι' αυτό λόγο φτιάξανε κάποια ρομπότ που τα ελέγχανε ασύρματα για να κάνουν αυτή τη δουλειά. Αλλά δυστυχώς επειδή η ακτινοβολία ήταν τόσο υψηλή και εγόντουσαν όλα τα ηλεκτρονικά τους και τα μικροτσίπ και γι' αυτό λόγο αυτά εδώ τα ρομπότ ποτέ δεν λειτουργήσαν και πρέπει να πάνε άνθρωποι οι οποίοι πρακτικά θυσιάστηκαν να κάνουν αυτή τη δύσκολη δουλειά. Κάνω ένα μικρό λάθος που λέω σκέτο ακτινοβολία, σωστός όρος είναι ιονίζουσα ακτινοβολία ή απλά ραδιενέργεια. Αλλά είμαι σίγουρος ότι καταλαβαίνετε τι εννοώ. Την περισσότερη δουλειά από αυτά εδώ την κάνανε οι γερανοί μεγάλοι. Τους βάλανε και μετά με remote control από απόσταση τους χρησιμοποιούσαν για να κάνουν τη δουλειά. Το θέμα είναι ότι εκείνη την εποχή μόνο οι Αμερικάνοι είχαν τεχνολογία που θα μπορούσε να λειτουργήσει εξ αποστάσεως σε ένα μέρος με τόσο υψηλή ραδιενέργεια. Αλλά οι Ρώσοι δεν θέλαν με τίποτα
να δεχτούν βοήθεια από τους εχθρούς τους Αμερικάνους. Μαγαζάκι από τα λίγα που λειτουργούν ακόμα εδώ στο Τσερνόμπιλ, στην πόλη του Τσερνόμπιλ. Πήραμε εδώ ένα τοπικό αναψυκτικό να δοκιμάσουμε. Είναι λεμονάδα με μήλο μαζί, κάτι τέτοιο. Να δοκιμάσουμε. Σαν χυμός μήλου μαθραϊκό, ωραίο είναι. Ενδιαφέρον, μ' αρέσει. Περνάμε τώρα το επόμενο checkpoint των 10 χιλιόμετρων. Μπαίνουμε στην σούπερ απαγορευμένη ζώνη. Οδηγήσαμε σε μια εντελώς απομονωμένη περιοχή μέσα στο δάσος και ήρθαμε να δούμε ένα από τα πιο καλά κρυμμένα μυστικά του Σοβιετικού στρατού. Αυτές οι εγκαταστάσεις προϋπήρχαν από το εργοστάσιο του Τσερνόμπιλ και ήταν ένα εφτασφράγιστο μυστικό των Σοβιετικών. Μόνο όλο αυτό εδώ το μέρος ήταν μια πόλη η οποία είχε ονομαστεί Τσερνόμπιλ 2 και ήταν η πόλη που δημιουργήθηκε για να υποστηρίξει αυτή την τεράστια κεραία που υπάρχει εδώ στη μέση. Ο σκοπός της κεραιάς είναι να μπορεί πολύ νωρίς να εντοπίσει βαλιστικούς πυράβλους που απογειώνονται από αμερικανικό έδαφος ή γενικά από δυτική χώρα. Ήταν ένα αμυντικό όπλο, βασικά δεν ήταν καν όπλο. Ήταν ένα ραντάρ προειδοποίησης. Εδώ ήταν το καταφύγιο της βάσης σε περίπτωση αεροπορικής επιδρομής. Είναι υπόγειο, αλλά κάτω είναι γεμάτο με νερό. Δεν μπορούμε να πάμε. Μετρήσαμε την ακτινοβολία και είναι 0,28. Τα επιτρεπτά όρια για να ζεις είναι 0,30. Πλησιάζουμε προς τον αντιδραστήρα, είμαστε στα 7 χιλιόμετρα από εκεί. Ανεβαίνει, αλλά είμαστε ασφαλείς. Δέντρα παντού. Μετά την έκρηξη του Τσερνόμπιλ, όταν εγκαταλείφθηκαν τα πάντα, άρχισε η φύση πραγματικά να καταλαμβάνει τα πάντα. Κοιτάξτε, έχει τα δέντρα εδώ πέρα μπροστά, δέντρα πάνω από τα κτίρια. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα σαν εικόνα. Έχει ύψος 150 μέτρα, είναι τεράστιο, είναι έτσι κλασική σοβιετική κατασκευή. Αυτό το ραντάρ μπορούσε να ανιχνεύσει πυράβλους την ώρα που απογειώνονταν από εχθρικό έδαφος. Αλλά είχε ένα μειονέκτημα. Μπορούσε απλώς να πει ναι ή όχι, 1 ή 0. Δεν μπορούσε να πει ότι ο πύραυλος απογειώθηκε από εκεί ή από κάποιο άλλο μέρος ή πόσοι πύραυλοι είναι. Απλώς 1 ή 0. Και υπήρχε ένας κανόνας. Αν το σύστημα έδειχνε 1, έπρεπε να ειδοποιηθεί η Μόσχα και αμέσως να στείλουν πυράβλους σαν αντίπεινα. Αλλά υπήρχε μια μικρή λεπτομέρεια. Αυτό το σύστημα δεν ήταν 100% ακριβές. Και υπήρχε κίνδυνος κατά λάθος να ξεκινήσει ένας πυρηνικός όλεθρος. Ο οποίος ειρωνικά ήρθε, αλλά όχι από πύραυλο, από έκρηξη στο Τσερνόμπιλ. Ο Σεργέη θα μας εξηγήσει τώρα πώς δούλευε αυτό το ραντάρ. Θεωρητικά ο τρόπος λειτουργίας αυτής της κεραίας είναι αρκετά απλός. Ουσιαστικά έστελνε ένα πολύ ισχυρό σήμα στην ιονόσφαιρα, το οποίο έκανε αντανάκλαση, ξαναχτυπούσε κάτω στη γη, ξανά στην ιονόσφαιρα, ξανά στη γη και ουσιαστικά έκανε ένα πινκ-πονγκ πάνω κάτω και ξαναγυρνούσε στο ίδιο σημείο, κάνοντας το γύρο της γης. Αν γινόταν απογείωση πυράβλου σε κάποιο σημείο του πλανήτη, θα υπήρχε ένα κενό στο σήμα. Αν ανιχνεύαν κενό στο σήμα, υπήρχαν αρκετές πιθανότητες, όχι αρκετές, κάποιες πιθανότητες να είναι πύραυλος. 30% ακρίβεια είχε αυτό το σύστημα. Αν τώρα το σύστημα τους έλεγε ότι έχει εκτοξευθεί πύραυλος, είχαν μπροστά τους 1 ώρα για να προετοιμαστούν. Δηλαδή όλο αυτό που στοίχησε και 20 εκατομμύρια δολάρια εκείνης της εποχής, ο λόγος που υπήρχε είναι για να δώσει 1 ώρα χρόνο προετοιμασίας.
Εδώ ήταν ένα κομμάτι του κέντρου ελέγχου, ήταν ένα κομμάτι με σερβερ για την τεράστια κεραία. Απλώς όταν έγινε το ατύχημα στο Τσερνόμπιλ, αναγκάστηκαν να εκενώσουν αυτή εδώ τη βάση και πήραν όλα τα μηχανήματα. Οτιδήποτε είχε αξία έφυγε από εδώ και πήγε αλλού. Εδώ ήταν ένα control room. Βασικά ήταν το εκπαιδευτικό control room. Εδώ εκπαιδεύονταν οι χειριστές. Και εκτός από άπειρα κουμπιά, έχει και πληροφορίες για τους διάφορους αμερικανικούς πυράβλους εκείνης της εποχής. Να πούμε ότι επίσημα, αν έρθει κάποιος εδώ, απαγορεύεται να μπει μέσα σε κτίρια. Αλλά εντάξει, έτσι πολύ προσεκτικά και τα λοιπά, πολλοί επισκέπτες μπαίνουν έτσι και ρίχνουν μια ματιά, όπως κάναμε εμείς. Φρούτα. Καθόλου καλή ιδέα να τα φας αυτά τα φρούτα. Κάποιοι θα πούν ποιος είναι ο λόγος να πάει κάποιος εκεί πέρα. Θα σας πω γιατί αποφάσισα να πάω εγώ. Σαν ταξιδιώτης εξερευνητής που είμαι, κάπου βαθιά μέσα μου είχα μια περιέργεια. Μια ταξιδιωτική περιέργεια που με έκανε να θέλω να πάω να δω από κοντά το Τσερνόμπιλ. Να πάω να δω το μέρος στο οποίο ένα τόσο σημαντικό γεγονός της σύγχρονης ιστορίας έλαβε χώρα. Ένα γεγονός που επηρέασε τόσο πολύ τη ζωή μας. Και ένα γεγονός για το οποίο προσωπικά είχα διαβάσει τόσα πολλά πράγματα τα τελευταία χρόνια. Η ιστορία είναι ιστορία και όσο τη μελετάμε, την κατανοούμε και αρνούμαστε να την ξεχάσουμε, τόσο περισσότερες πιθανότητες έχουμε σαν ανθρωπότητα να αποφύγουμε τα ίδια λάθη στο μέλλον. Δεύτερον, εκτός από την προσωπική μου ταξιδιωτική περιέργεια, ο λόγος που με έκανε να θέλω να πάω είναι για να μεταφέρω σε εσάς αυτή την εμπειρία. Για να μπορέσω να μοιραστώ μαζί σας αυτά τα συναισθήματα και να μπορέσετε κι εσείς με αυτόν τον τρόπο νοερά να βρεθείτε εκεί. Επειδή πιθανότητα πολλοί από εσάς δεν θέλουν να πάνε εκεί πέρα και προτιμούν να δούνε πώς είναι το μέρος μέσα από την άνεση και ασφάλεια του σπιτιού τους. Όταν φτιάξαν αυτή την τεράστια κεραία εδώ, στον κόσμο λέγανε ότι ήταν μια παλιά κατασκήνωση, μια παλιά παιδική κατασκήνωση. Και γι' αυτό λόγο είχαν φτιάξει εδώ αυτό το κιόσκι για να μοιάζει ότι είναι είσοδο στην κατασκήνωση με τον Μίσα, την αρκούδα μασκότ των Ολυμπιακών Αγώνων του 1980 στη Μόσχα. Φεύγουμε από εδώ. Μπαίνουμε στα αμάξι και συνεχίζουμε το tour. Πολλές φορές μας ρωτάτε λεπτομέρειες για κάποιο ταξίδι μας. Αν θέλετε οποιαδήποτε ταξιδιωτική βοήθεια για να σχεδιάσετε το επόμενο ταξίδι σας, αν θέλετε κάποιον να σας βοηθήσει να κλείσετε εισιτήρια διαμονή ή να σας προτείνει οργανωμένες και καλά μελετημένες εκδρομές σε κορυφαίους προορισμούς, μπορείτε να επικοινωνήσετε με το ταξιδιωτικό γραφείο που συνεργαζόμαστε για να σας λύσουν οποιαδήποτε απορία και να σας βοηθήσουν να οργανώσετε το επόμενο ταξίδι σας. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ ακολουθήστε μας στο Instagram και εμένα και την Ηλέκτρα αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής για να βλέπετε πού ταξιδεύουμε την κάθε στιγμή αλλά και να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε εκεί. Βρείτε όμως και τη σελίδα μας στο Facebook και κάντε μας ένα like γιατί εκεί ανακοινώνουμε κάθε εβδομάδα το επόμενο επεισόδιο αλλά και τους διαγωνισμούς μας. Αν τώρα και εσάς σας έπιασε μια λιγούρα, χτυπήστε και εσείς ένα Happy Traveler snack. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler σε ένα ιδιαίτερο επεισόδιο στην Ουκρανία στην περιοχή του Τσερνόμπιλ. Πριν πάμε πίσω στο ταξίδι μας, να φάμε μερικές ζαγονιές από το αγαπημένο μας μήλο. Από εδώ βλέπουμε ολόκληρο το Τσερνόμπιλ, τους 4 αντιδραστήρες. Δεξιά με τους άσπρους σωλήνες, ο πρώτος, μετά είναι ο δεύτερος και μετά εκεί είναι ο τρίτος και ο τέταρτος. Ο τρίτος είναι έξω από τη μεταλλική κατασκευή, ο τέταρτος είναι μέσα στη μεταλλική κατασκευή. Είναι ο τέταρτος που έγινε η έκρηξη στις 26 Απριλίου του 1986. Αυτή η μεταλλική κατασκευή τελείωσε πρόσφατα. Ήταν ένα τεράστιο έργο που στοίχησε $2 δισεκατομμύρια και είναι η μεγαλύτερη κινούμενη κατασκευή στον κόσμο. Και λέγεται ότι με αυτή την κατασκευή για τα επόμενα 100 χρόνια δεν κινδυνεύουμε από τη ραδιενέργεια που υπάρχει εκεί μέσα. Εκείνο ο πέμπτος αντιδραστήρας που δεν είχε ολοκληρωθεί, τα σχέδια ήταν να φτιαχτεί και να λειτουργήσει 6 μήνες μετά την έκρηξη. Έμεινε όπως ήταν. Ακόμα και οι γερανοί που τον φτιάχνανε έμειναν εκεί πέρα. Το Τσερνόμπιλ ήταν το τρίτο μεγαλύτερο πυρηνικό εργοστάσιο στον κόσμο και θεωρείται ένα από τα πιο ασφαλή. Αλλά κάποιοι κάναν λάθος.
Ο πυρηνικός σταθμός παραγωγής ενέργειας του Τσερνόμπιλ είχε επίσημα τη σοβιετική ονομασία Β.Ι. Λένιν. Το εργοστάσιο μπήκε σε λειτουργία για τη Σοβιετική Ένωση το 1977 ως πρότυπο πυρηνικό εργοστάσιο. Αυτό είναι το πιο κοντινό σημείο που μπορούμε σαν επισκέπτες να έρθουμε στον 4ο αντιδραστήρα. Κοιτάξτε πόσο τεράστιο είναι αυτό το κατασκεύασμα που φτιάξανε για να φυλακίσουν μέσα τη ραδιενέργεια. Έχει ύψος 108 μέτρα και λειτουργεί πάρα πολύ. Από τότε που μπήκε, η ραδιενέργεια σε αυτό εδώ το σημείο μειώθηκε 3 με 4 φορές. Αυτή η κατασκευή δεν φτιάχτηκε εδώ, φτιάχτηκε 300 μέτρα πιο πέρα και μετά σύρθηκε για να μην δουλεύουν οι εργάτες στο πολύ πιο ραδιενεργό περιβάλλον του αντιδραστήρα 4. Από εδώ λοιπόν ξεκίνησε ο εφιάλτης του Τσερνόμπιλ. Όλες εκείνες οι άσχημες εικόνες που έχουμε δει με το ελικόπτερο, με τη φωτιά, με όλα, εδώ ήτανε. Αν ήσουν τότε εδώ πέρα, δεν είχες πολύ χρόνο ζωής. Όλος αυτός ο χώρος έχει μια πολύ περίεργη ενέργεια. Ίσως είναι το γεγονός ότι πλέον κανείς δεν μένει εκεί. Και ίσως είναι το γεγονός ότι αυτό το μέρος κουβαλάει αυτή την καταστροφική ιστορία. Μόνο και μόνο αν σκέφτεσαι αυτά που συνέβησαν εδώ, νιώθεις ένα δέος. Αυτό το μνημείο είναι αφιερωμένο σε όσους δούλεψαν για να μειωθούν οι επιπτώσεις της καταστροφής. Και κυρίως σε αυτούς που θυσιάστηκαν, που ήρθαν πρώτοι εδώ, κυρίως οι πυροσβέστες, για να σβήσουν τη φωτιά και πολλοί από αυτούς οι περισσότεροι δεν κατάφεραν να επιβιώσουν. Επίσημα, 31 άτομα μόνο πεθάναν. Και λέω μόνο γιατί σίγουρα από τις επιπτώσεις ραδιενέργειας πεθάναν πολύ περισσότεροι, αλλά 31 άτομα πεθάνανε, ένας μέσα στον αντιδραστήρα ήταν εργάτης, άλλοι 2 εργάτες που δουλεύαν εκείνη τη μέρα στον αντιδραστήρα και 28 πυροσβέστες από τους πρώτους που ήρθαν για να σβήσουν τη φωτιά. Εν τω μεταξύ, τους πυροσβέστες που είχαν έρθει, οι πρώτοι πυροσβέστες όταν ήρθαν, τους είπαν ότι έπιασε μια φωτιά στην οροφή, δεν τους είπαν τίποτα για έκρηξη στον αντιδραστήρα και δεν τους είπαν τίποτα για ακτινοβολία, δεν ήξεραν. Με το που ήρθαν εδώ να σβήσουν εκείνη τη φωτιά, δεν είχαν καμιά ελπίδα. Ο μετρητής ραδιενέργειας μας δείχνει 1. Είναι πάνω από τα επιτρεπτά όρια για να ζει κάποιος για μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά είναι κάτω από τα όρια που είναι επικίνδυνο. Για να καταλάβετε πόσο χαμηλή είναι τώρα η ακτινοβολία εδώ πέρα και για ποιο λόγο πλέον έρχονται τουρίστες, επισκέπτες, κοιτάξτε πόσοι. Αυτό που βλέπουμε εδώ να είναι 1 τώρα, για να είναι επικίνδυνο για τον άνθρωπο πρέπει να είναι 2.000 και αυτό το 2.000 να είναι η δόση που θα πάρω σε έναν ολόκληρο χρόνο. Και ένα ακόμα ενδιαφέρον νούμερο είναι ότι αυτό το 1 που βλέπουμε εδώ στο μετρητή, εκείνη τη μέρα της έκρηξης σε αυτό εδώ το σημείο θα ήταν 100 εκατομμύρια. 100 εκατομμύρια. Πάμε για φαγητό, πάμε στο εστιατόριο που τρώνε οι εργάτες που δουλεύουν εδώ πέρα. Έλεγχος ραδιενέργειας. Και μόνο αν είσαι καθαρός μπορείς να περάσεις. Καλή όρεξη. Αυτό είναι μπόρς, ουκρανική σούπα. Έχει λάχανο μέσα. Ωραία είναι. Μπιφτέκι χοιρινό. Ωραία, φάγαμε, δεν ήταν ό,τι πιο γκουρμέ, αλλά ήταν νόστιμα. Φεύγουμε τώρα από εδώ. Πάμε τώρα στην εγκαταλειμμένη πόλη, στην Πρίπιατ. Από αυτή τη γέφυρα πηγαίνουμε στην πόλη, την Πρίπιατ. Αυτή εδώ η γέφυρα ονομάστηκε γέφυρα του θανάτου, επειδή όταν έγινε η έκρηξη κάποιοι περίεργοι κάτοικοι ερχόντουσαν μέχρι εδώ, επειδή φαίνεται ο αντιδραστήρας, για να δούνε τη φωτιά. Όσοι ήρθαν εδώ σε αυτή τη γέφυρα προσβλήθηκαν με περισσότερα από τα επιτρεπτά όρια ακτινοβολίας. Όσοι δεν ήταν περίεργοι και μείνανε στην Πρίπιατ, και κυρίως αυτοί που μείναν μέσα στα σπίτια τους, ήταν αυτοί που δεν είχαν μεγάλες επιπτώσεις στην υγεία τους, έως και καθόλου. Το πρόβλημα είναι ότι όταν έγινε η έκρηξη, κανείς δεν ενημέρωσε καθαρά τον κόσμο. Μείνετε σπίτια σας, μην κάνετε τίποτα. Και εκένωσαν όχι μετά από 2, 3, 5, 10 ώρες, αλλά μετά από 36 ώρες. Μπήκαμε στην Πρίπιατ, την εγκαταλειμμένη πόλη φάντασμα. Αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος.
Δεξιά και αριστερά φαίνονται κάτι παλιά κτίρια που τα έχει κατακτήσει η ζούγκλα. Είμαστε στην πόλη Πριπιάτ, την πόλη φάντασμα, την εγκαταλειμμένη πόλη, δίπλα στο Τσερνόμπιλ. Αυτή η πόλη φτιάχτηκε για να στεγάσει τους εργάτες που δουλεύαν στο εργοστάσιο. Από το 0 πήγε στους 50.000 κατοίκους μέσα σε 15 χρόνια. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία. Αυτή ήταν η κεντρική πλατεία της πόλης, η οποία δεν είχε καθόλου δέντρα. Όλα αυτά τα δέντρα που βλέπετε βγήκανε μετά, τα τελευταία 30 χρόνια. Εκείνο εκεί είναι το ψηλότερο κτίριο στην πόλη, με 16 ορόφους. Ήταν διαμερίσματα. Αυτό τεράστιο κτίριο ήταν το παλάτι των τεχνών. Όλες οι σοβιετικές πόλεις εκείνη την εποχή είχαν ένα τέτοιο κτίριο που μέσα γινόντουσαν τα πάρτι, γινόντουσαν οι εκδηλώσεις, η διασκέδαση, όλα υπό την καθοδήγηση του σοβιετικού καθεστώτος. Αυτός είναι ο πίσω χώρος από το θέατρο, στο παλάτι των τεχνών. Όλα αυτά ήταν για τις ετοιμασίες του εορτασμού της Πρωτομαγιάς, που ήταν 5 μέρες μετά την έκρηξη του Τσερνόμπιλ. Και ποτέ δεν έγιναν αυτοί οι εορτασμοί, έμειναν όλα έτσι. Και να είμαστε στο Λούνα Πάρκ της Πρίπιατ, ίσως από τις πιο χαρακτηριστικές εικόνες αυτής της πόλης. Ένα εγκαταλειμμένο Λούνα Πάρκ. Εδώ στο Λούνα Πάρκ, δίπλα στα μεταλλικά αντικείμενα, η ραδιενέργεια είναι πιο υψηλή. Δεν είναι επικίνδυνο να πλησιάσεις, αλλά είναι επικίνδυνο να τα αγγίξεις. Στις 27 Απριλίου του 1986, το μεσημέρι, 36 ολόκληρες ώρες μετά από την έκρηξη στον 4ο αντιδραστήρα, διατάχθηκε η εκένωση της πόλης. Όλα μείναν όπως ήταν. Ο κόσμος έφυγε με τα πολύ προσωπικά του μόνο αντικείμενα και ναι, αυτή η πόλη μετατράπηκε σε πόλη φάντασμα. Το ειρωνικό της υπόθεσης είναι ότι αυτό εδώ το Λούνα Πάρκ ποτέ δεν λειτουργήσε. Ήταν προγραμματισμένο να ανοίξει την Πρωτομαγιά εκείνου του έτους, 5 μέρες μετά την έκρηξη. Αλλά λέγεται ότι στις 26 του μηνός, τη μέρα μετά την έκρηξη, το ανοίξανε επειδή τα είχαν όλα στημένα, για να μειώσουν το άγχος από τον κόσμο, έτσι να δημιουργήσουν λίγο ευχάριστη ατμόσφαιρα. Εδώ σε αυτό το χώρο είχαν βάλει προσωρινά μια σκηνή, λογικά για τους εορτασμούς της Πρωτομαγιάς. Κάτω είναι η συντριβάνη. Όταν το Πρίπιατ εκενώθηκε, στον κόσμο είπαν ότι θα φύγουν μόνο για 3 μέρες και τους είπαν ότι απαγορεύεται να πάρουν οτιδήποτε μαζί τους. Μόνο τα χαρτιά τους, μόνο τις ταυτότητές τους. Τίποτα άλλο. Λίγο φαγητό για τις επόμενες μέρες και τα χαρτιά σας. Και ήταν ψέμα. Δεν γύρισαν ποτέ. Πισίνα, είχε και πισίνα εδώ πέρα. Εκείνο εκεί το κτίριο ήταν το μεγαλύτερο ξενοδοχείο εδώ στην πόλη και όταν έγινε η καταστροφή εκεί πέρα ήρθαν και καταστάθηκαν οι επικεφαλείς της ομάδας που ήταν υπεύθυνοι για να αποκαταστήσουν τις ζημιές. Ο κανόνας εδώ είναι ότι πηγαίνεις από τους δρόμους, αλλά δεν πηγαίνεις μες στο δάσος μόνος σου. Στους δρόμους έχουν καθαρίσει, δεν έχει δηλαδή ενέργεια. Έχει ελάχιστη, έως μηδαμινή. Αλλά αν αρχίσεις και περπατάς μόνος στο δάσος, είναι πιο επικίνδυνα. Βέβαια, η φύση έχει φροντίσει από μόνη της, επειδή έχει βρέξει, έχουν πέσει άλλα χώματα, δεν είναι τόσο υψηλή η ραδιενέργεια όσο ήταν πριν από 30 χρόνια. Υπάρχουν κάποια σημεία που μπορεί να υπάρχει πιο υψηλή ακτινοβολία. Γι' αυτό πρέπει να έχεις το μετρητή μαζί σου. Αν ξαφνικά ανέβει η ακτινοβολία και χτυπήσει, πρέπει να φύγεις από εκεί. Πιο υψηλή ακτινοβολία συνήθως έχει μείνει σε μεγάλα μεταλλικά αντικείμενα που έχουν μείνει έτσι παρατημένα και δεν έχουν καθαριστεί. Σε γενικές γραμμές μέσα τα κτίρια έχουν λιγότερη ακτινοβολία από ότι έξω. Αλλά γενικά ο κανόνας λέει ότι απαγορεύεται να μπεις μέσα στα κτίρια.
Η πόλη του Πρίπιατ είχε 160 πολυκατοικίες με συνολικά περίπου 14.000 διαμερίσματα. Ήταν μια από τις πιο πλούσιες σε βιωτικό επίπεδο πόλεις της Σοβιετικής Ένωσης. Όσοι ζούσαν εδώ θεωρούνταν προνομιούχοι. Όμως η ιστορία τους επιφύλασε μια πολύ άσχημη εξέλιξη. Δεν περπατάμε μέσα σε ένα πάρκο εκείνης της πόλης. Μπορεί να ήταν δρόμος εδώ πέρα, κανονικός. Η φύση δεν χρειάζεται πολύ καιρό για να ξανακαταλάβει τα πάντα αν την αφήσουμε. Εδώ σε αυτό το χώρο έχουν παρατήσει διάφορα εργαλεία που χρησιμοποιήθηκαν για να καθαρίσουν ραδιενεργές περιοχές. Γι' αυτό το λόγο, για παράδειγμα, αυτή η δαγκάνα έχει υψηλή ραδιενέργεια. Φυσικά, η ραδιενέργεια που έχει, το 30 που είδαμε, που μπορεί να φτάσει και 100, δεν είναι πάρα πολύ, δεν είναι τόσο επικίνδυνο. Δεν λέμε να πας να μείνεις εκεί πέρα και να κάτσεις, αλλά έτσι για πολύ λίγο να πας κοντά είναι ακίνδυνο. Φύγαμε. Δεν κάτσαμε ούτε 10 δευτερόλεπτα εκεί πέρα. Γι' αυτό το λόγο μας δίνουν τους μετρητές. Πρέπει να έχει κάθε group, έτσι ώστε αν πας σε ένα σημείο και αρχίσει να χτυπάει, να απομακρυνθείς. Αλλά και πάλι μπορεί για παράδειγμα να έχει ραδιενέργεια εκείνο εκεί το σίδερο ή ο κάδος, και εδώ που είμαι να είμαι ασφαλής. Φεύγουμε και από εδώ. Πάμε να ανέβουμε σε ένα κτίριο πάνω. Σε αυτή την πινακίδα έχει τα ονόματα αυτών που μέναν σε αυτή εδώ την πολυκατοικία. Ο λόγος που πολλά τζάμια είναι σπασμένα είναι επειδή όταν ήρθαν να καθαρίσουν μετά την πόλη, ρίχνανε νερό με πάρα πολύ μεγάλη πίεση. Με αντλίες σαν αυτές που έχουν τα πυροσβεστικά. Και με την πίεση του νερού σπάσαν και τζάμια. Αλλά χρειαζόταν αυτή η πίεση για να καθαριστούν τα κτίρια από τη ραδιενεργή σκόνη. Και αυτός ο καθαρισμός έγινε και εξωτερικά αλλά και εσωτερικά στα κτίρια. Και φυσικά σε όλους τους δρόμους. Όπου υπάρχει τσιμέντο έχει καθαριστεί. Γι' αυτό το λόγο λένε να περπατάς όταν έρθεις εδώ μέσα στα μονοπάτια και στους δρόμους και ποτέ μόνος σου στη φύση. Είμαστε μέσα σε μια τεράστια πολυκατοικία με διαμερίσματα. Πώς να είναι άραγε να είσαι στο σπίτι σου ξαφνικά να σου λένε ότι πρέπει στα γρήγορα να φύγεις χωρίς να πάρεις τίποτα από τα πράγματά σου. Είμαστε στη μέση, στο 8 και πηγαίνουμε στο 16. 16 ορόφους έχει αυτό το κτίριο. Και ναι, το ασανσέρ δεν λειτουργεί. Αρκετό καιρό μετά την έκρηξη ήρθαν εδώ μέσα οι υπάλληλοι του κράτους, σε όλα τα σπίτια μπήκανε και μετρώντας αφαιρέσαν πράγματα που είχαν υψηλή ραδιενέργεια και τα πήραν και τα θάψανε. Γι' αυτό το λόγο πολίτες που επέστρεψαν στα σπίτια τους μετά από χρόνια δεν βρήκαν τίποτα. Αυτό είναι ένα από τα πιο ψηλά κτίρια στο Πρίπιατ και σίγουρα είναι το κτίριο με την καλύτερη θέα. Το μοτέρ του ασανσέρ. Wow. Βγήκαμε στα ράτσα. Πω, κοιτάξτε εδώ θέα. Από εκείνη την πλευρά σε λιγότερα από 10 χιλιόμετρα είναι Λευκορωσία, τα σύνορα. Είμαστε σχεδόν στο τέλος της πόλης. Κοιτάξτε πόσο μεγάλη είναι. Τώρα από εδώ πάνω καταλαβαίνεις πόσο μεγάλη είναι αυτή η πόλη. Άλλη μια φορά τσεκάρουμε τη ραδιενέργεια. Είναι 0,21. Πολύ ασφαλή τα επίπεδα και εδώ. Το πρόβλημα δεν είναι στον αέρα. Το πρόβλημα είναι στο υπέδαφος. Και γι' αυτό δεν μπορεί να έρθει κάποιος και να μείνει μόνιμα εδώ. Αν σκάψεις το χώμα ή καλλιεργήσεις φυτά, κινδυνεύεις. Από εδώ φαίνονται τα πάντα. Φαίνεται και το ραντάρ που είδαμε πιο πριν και είναι τεράστια κεραία. Φαίνεται και ο αντιδραστήρας και αυτό το κάλεμα που έχει μπει από πάνω. Φεύγουμε. Σε πιάνει η ψυχή σου όταν επισκέπτεσαι ένα τέτοιο μέρος, όταν σκέφτεσαι ότι οι ζωές κάποιων αλλάξαν τόσο απότομα σε μία μέρα. Κάποιες οικογένειες φύγαν από εδώ σε μια στιγμή και δεν γύρισαν ποτέ.
πόλη του Πρίπιατ φτιάχτηκε το 1970, παράλληλα με το εργοστάσιο του Τσερνόμπιλ. Όταν φτιάχτηκε το Τσερνόμπιλ, φτιάχτηκε το Πρίπιατ για να μένουν οι εργάτες του εργοστασίου. Η ειρωνία της υπόθεσης είναι ότι η πόλη γεννήθηκε από αυτό το εργοστάσιο και η πόλη πέθανε από αυτό το εργοστάσιο. Αποχαιρετούμε τώρα το Πρίπιατ, αλλά πριν φύγουμε έχουμε να δούμε ένα τελευταίο ενδιαφέρον πράγμα. Άρχισε να χτυπάει αυτό γιατί περάσαμε από το μέρος που όταν έγινε η έκρηξη φυσούσε ο αέρας έτσι και εδώ που είμαστε τώρα που περάσαμε το αυτοκίνητο ήταν το πιο μολυσμένο σημείο. Αυτό το αποκαλούν το σιδερένιο δάσος, επειδή είναι ένα δάσος από κεραίες. Εδώ διοχετευόταν το ηλεκτρικό ρεύμα από το εργοστάσιο και μετά πήγαινε στο δίκτυο. Και όλη η περιοχή της Ουκρανίας, κυρίως η Βόρεια Ουκρανία, έπαιρνε ρεύμα από εδώ. Χτύπησε. Είναι 2,4. Ήρθαμε να δούμε αυτό τον πολύ τεράστιο στρογγυλό πύργο. Αυτός ο πύργος προοριζόταν να γίνει ένας ψυκτικός πύργος. Δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Φτιάχτηκε για να ψύχει τον 5ο αντιδραστήρα, ο οποίος και αυτός δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Οι άλλοι 4 αντιδραστήρες χρησιμοποίησαν νερό από το ποτάμι για να κρατάνε χαμηλή τη θερμοκρασία τους. Πέμπτος όμως δεν μπορούσε, δεν υπήρχε αρκετό νερό στο ποτάμι και χρειαζόντουσαν έναν άλλο τρόπο για να ρίχνουν τη θερμοκρασία. Αυτό το κτίριο ήταν αυτός ο τρόπος. Cooling Tower. Πύργος ψήξης. Ακούστε τώρα αντίλαλο που έχει, πολύ περίεργο αντίλαλο. Wow! Αυτό ήτανε, φεύγουμε τώρα από εδώ. Φεύγουμε τελείως από εδώ. Αυτός είναι ο παλιός πυροσβεστικός σταθμός του Τσερνόμπιλ. Και αυτό εδώ το μνημείο είναι αφιερωμένο σε αυτούς που πήγαν πρώτοι στο κατεστραμμένο αντιδραστήρα και μετρίασαν, θυσιάζοντας τη ζωή τους, τις επιπτώσεις του στον πλανήτη Γη. Στο Τσερνόμπιλ δεν πας απλά για να δεις από κοντά το χώρο που έγινε η μεγαλύτερη πυρηνική καταστροφή στην ιστορία της ανθρωπότητας. Πας κυρίως για να αποθέσεις φόρο τιμής στα θύματα της καταστροφής και σε όλους αυτούς που θυσιάστηκαν για να μετριαστούν οι συνέπειες του ατυχήματος. Πας για να πεις ευχαριστώ σε αυτούς που ρίσκαραν τη ζωή τους για να σωθεί η Ευρώπη. Έρχεται εδώ ένας υπάλληλος και μετράει με μια συσκευή τη ραδιενέργεια που μπορεί να έχει το αυτοκίνητό μας. Και μετράει βασικά στις ρόθες που έρχονται σε επαφή με το έδαφος. Μια χαρά ήταν το αμάξι μας, περάσαμε. Πάμε τώρα να περάσουμε και εμείς, έχει κι άλλο έλεγχο για ραδιενέργεια, κι άλλο μηχάνημα. Περάσαμε και το δεύτερο έλεγχο, δεν έχουμε ραδιενέργεια, είμαστε καθαροί. Αυτά εδώ τα πραγματάκια που τα είχαμε όλη τη μέρα, αυτά μετρούσαν τη ραδιενέργεια. Και τώρα τα δώσαμε και μας είπαν πόσο ραδιενέργεια απορροφήσαμε σήμερα. Και ήταν με αυτή τη μονάδα που μετράνε 4. Μέσα σε ένα χρόνο τα επιτρεπτά όρια είναι 2.000. Δηλαδή πρέπει να έρχεσαι εδώ και κάθε μέρα να έρχεσαι, αν παίρνεις από 4 κάθε μέρα, δεν μπορείς να φτάσεις στα 2.000 ένα χρόνο. Και σε μια πτήση υπερατλαντική, η εκτινοβολία που παίρνεις είναι 20-25. Πολύ περισσότερο από το να έρθεις μία μέρα εδώ πέρα στο Τσερνόμπιλ. Μία φορά να περάσεις από αυτά τα body scan με τις ακτίνες Χ που έχουν ακτινοβολία είναι πιο πολύ από το να έρθεις εδώ μια μέρα. Άρα καταλαβαίνετε ότι γενικά για τους επισκέπτες είναι ασφαλές να έρθεις μια μέρα επίσκεψη στο Τσερνόμπιλ. Αρκεί να είσαι πάνω από 18, απαγορεύονται τα παιδιά. Πρέπει να είσαι 18. Και γι' αυτό το λόγο ήρθα και μόνος εδώ. Η Ηλέκτρα με τη μικρή μας μήνα στο Κίεβο. Πάω να τις βρω τώρα. Πίσω στο ξενοδοχείο. Sergey, thank you very much. Thank you for for everything. A nice day. Welcome Yes. to Ukraine. Thank you. So, the company is how it's called. The Adventure Tours in Ukraine. So, and you do tours
And we do any extreme activities you can imagine in Ukraine. We do Chernobyl, we drive tanks, we fly on sports aircraft, we shoot guns. Okay, thank you very much. Thank you, sir. Thank you, bye. Το ταξίδι μας στην Ουκρανία, με τα 3 επεισόδια που κάναμε σε αυτή την όμορφη χώρα, κάπου εδώ φτάνει στο τέλος του και επιστρέφουμε στην Ελλάδα. Υπάρχουν 2 ακόμα επεισόδια που κάναμε στην Ουκρανία, ένα στο Κίεβο και ένα στην Οδυσσό. Εκείνα είναι κανονικά Happy Traveler επεισόδια. Αυτό εδώ ήταν κάπως διαφορετικό. Ελπίζουμε όμως να σας άρεσε. Μπορεί σήμερα να μην σας δείξαμε έναν happy ταξιδιωτικό προορισμό, αλλά σίγουρα ήταν ένας προορισμός με το δικό του ενδιαφέρον και τη δική του ιστορία. Το σημερινό επεισόδιο ήταν για μας ένας φόρος τιμής στα θύματα του ατυχήματος του Τσερνόμπιλ. Και αυτούς που γνωρίζουμε, αλλά και αυτούς που υπέφεραν από τις επιπτώσεις ραδιενέργειας, όχι χωρίς καν να φταίνε, αλλά και χωρίς καν να το γνωρίζουν. Λέγεται πως δεν θα μάθουμε ποτέ πόσα ήταν πραγματικά τα θύματα εκείνης της καταστροφής. Αλλά δεν είναι λίγοι ειδικοί που αναφέρουν ότι η αύξηση σε πολλές μορφές καρκίνου στην Ελλάδα και ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα μπορεί και να συνδέεται με το πυρηνικό ατύχημα του Τσερνόμπιλ και τη ραδιενέργεια που μέσα από τα σύννεφα και τη βροχή ταξίδεψε μέχρι τη χώρα μας. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι μπορεί η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι να είναι η καλή μας διάθεση, αλλά υπάρχουν και κάποια ταξίδια που απλά η καλή διάθεση μπορεί να μείνει στην άκρη και να περιμένει τον επόμενο προορισμό. Να είστε καλά, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια!